Γεια σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του Adobe After Effects από την Alucard PC Tech. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να χρησιμοποιείτε τα Adjustment Layers. Και επιστρέψτε με, είναι αρκετά απλό μέσα στο Adobe After Effects και πάρα πολύ βολικά. Θα σας δείξω λοιπόν τι κάνουν, πώς να τα φτιάχνετε και πώς μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε. Ξεκινάμε λοιπόν φτιάχνοντας μια νέα Composition. Μια σε NTSC DV 720x480 στα 29,97. Duration δεν μας ενδιαφέρει γιατί αυτή τη στιγμή θα δουλέψουμε με κάποιες εικόνες. Όπως βλέπετε εδώ, οι εικόνες είναι αυτές εδώ. Είναι μερικές ασπρόμαυρες εικόνες, τις οποίες μπορείς να τις χρησιμοποιήσεις όπως θέλεις. Λοιπόν, τις παίρνουμε όλες, πατάς το Shift και τις τραβάμε κάτω. Αυτό που πρέπει να κάνουμε τώρα είναι να τις μικρύνουμε μία-μία, έτσι ώστε να τις βάλουμε στο πλάι και για να καταλάβετε τι θέλω να σας πω. Συνεχίζουμε λοιπόν. Έτσι με αυτό. Πάμε αυτή. Και αυτή. Κάπως έτσι λοιπόν. Και όπως βλέπετε έχουμε αυτό το grayscale με διαφορετικά layers. Και εγώ τώρα θέλω να, με ένα curves να τα χρωματίσω. Αυτό που θα πρέπει λοιπόν να κάνω ήταν να πάρω τα curves, να τα στείλω πάνω στο layer. Να αλλάξω, να κάνω ό,τι ρυθμίσεις θέλω. Πάμε σε έτσι red. Να το κάνω λίγο κοκκινούλι. Όπως να κάνω ό,τι ρύθμιση θέλω. Και μετά από αυτό, άμα ήθελα να κάνω και τα υπόλοιπα, θα πρέπει να κάνω είτε να φτιάξω ξεχωριστό για το καθένα, επειδή όπως βλέπετε είναι διαφορετικές textures, αλλά άμα θέλω το ίδιο ακριβώς, θα πρέπει να κάνω Ctrl-C, Ctrl-V και θα βγαίνει αυτό το πράγμα. Δεν είναι και τόσο καλό λοιπόν αυτό. Και γι' αυτό θα χρησιμοποιήσουμε ένα Adjustment Layer, το οποίο βασικά τι είναι, ένα φίλτρο, το οποίο φίλτρο όπως χρησιμοποιούμε και στις βιντεοκάμερες και στις φωτογραφικές μηχανές, που μπορούμε να αλλάξουμε το χρώμα αυτό που θέλουμε. Πάμε λοιπόν, για να φτιάξουμε ένα adjustment layer πρέπει να πάμε new adjustment layer, είναι κάτω-κάτω εδώ πέρα, δεν φαίνεται δυστυχώς, ή μπορούμε να πάμε layer new adjustment layer. Και όπως βλέπετε εδώ είναι Ctrl-Alt-Y, συγγνώμη, ή keyboard shortcut για όποιους θέλουν να τη μάθουν. Αυτό το λοιπόν το έχουμε φτιάξει, δεν βλέπετε τίποτα γιατί δεν υπάρχει αυτό το layer. Αυτό το layer είναι ένα διάφανο layer το οποίο βασικά εφαρμόζει εφέ σε όλα όσα βρίσκονται από κάτω του. Σαν ένα, όπως ακριβώς όπως είπα πριν, λειτουργεί ένα φίλτρο. Ας βάλουμε λοιπόν ένα curves πάνω του και άμα πάω στο red και το κουνήσω, όπως βλέπετε όλα έχουν ακριβώς την ίδια κίνηση, χωρίς καν να πρέπει να κάνω ένα copy-paste. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ βολικό να έχεις ένα adjustment layer. Και μπορεί να φανεί χρήσιμο. Σε αυτή την περίπτωση εντάξει, δεν φαίνεται και τόσο πολύ. Αλλά όταν θα έχεις φτιάξει μια σκηνή η οποία είναι φανταστική, έχει όλα τα εφέ που θέλεις, όμως δεν έχει καλό χρώμα, καλή color correction, πρέπει να τη διορθώσεις με το χέρι και θα πρέπει να πιάσεις κάθε layer ξεχωριστά και όταν θα έχεις 50 layers αυτό θα είναι πολύ δύσκολο. Έτσι λοιπόν καλό είναι να έχεις να ξέρεις τι είναι το adjustment layer. Ευχαριστώ λοιπόν που είδατε για αυτό το βίντεο για το Adobe After Effects από την Alucard PC Tech. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe από πάνω, καθώς και να πάτε στο site μας alucardpctech.netnet.net. Γεια σας.